φορές δεν είχαμε έψωνα από τη Λάρνακα και του Σκουλαρικήρη και του φίλου του Παπαγιώργου πάμε στην Φλόρακα, στην Πάφο, όπου ζούσε ο Γιώργος Γεωργιάδης και τη γυναίκα του Ελεγκού και τα δύο τους παιδιά, Ευαγγελία και Αντώνη. Το σπίτι τους ζωντανεύει με τα πιο ζωηρά χρώματα. Θα δει κανείς που παρακολουθεί παλιά ταινία. Το γεγονός πως την έκταση του σπιτιού καθόριζαν τα βολίτσια παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το σπίτι τους ήταν των 20 βολιτσών, χτισμένο από το Ξακουστό στην εποχή του χτίστη της επαρχίας Πάφου, το Φλόκο και τους νησταρκούς του, χτισμένο με πλυκάρια, χωματένιο πάτο, ένα μεγάλο παλιό τραπέζι στο λουλούδια, το κολότσι με το κρασί και δυο γυάλες γλυκό, μια ερμαρόλα με τσέλινο τελάρα γεμάτη πιατικά και ποτήρια, δύο κάμερες ολόκληρο το σπίτι. Έξω μια γούρνα πέτρινη και στη γωνιά μια νηστιά και ένα μεγάλο καζάνι για βράσιμο νερό. 1879, ένα πρωί του Φεβρουάρι, έρχεται στη ζωή του τρίτου του παιδί, ο Δημοσθένης Γεωργιάδης, την ημέρα του Αγίου Χαραλάμπους. Θα το ονόμαζε Χαράλαμπο, μα ήθελα να τιμήσουν το όνομα του νεκρού πατέρα. Και έτσι θα το ονόμασε Δημοσθένη. Τα χρόνια περνούν. Και ο Δημοσθένης, πολύ τυχερός για την εποχή, πηγαίνει στο δημοτικό σχολείο. Μόνο ελάχιστα αγόρια μάθαιναν γράμματα, μας λέει ο Γλάφκος Γεωργιάδης, αντικατοπτρίζοντας την κοινωνία του τότε. Και αυτό γιατί τα κορίτσια έμεναν σπίτι, για να μάθουν δουλειές του σπιτιού. Τα 15 του, ο Δημοσθένης γράφτηκε στην αστυνομία. Ήταν ψηλός, ωραίος, με μαύρα μακριά μαλλιά και μουστάκι. Πολλοί στο χωριό τον ήθελαν για διαγνώμη τους. Και η κυρά η Κατίνα, η προξενήτρα, επισκεφτόταν συχνά το σπιτικό του Γιώργου και της Ελένης, φέρνοντας κάτι προξενία. Στο μεταξύ, μέσα από την ιστορία της οικογένειας του αδελφού του Δημοσθένη, του Αντώνη, που ήταν του Σαράς, ζούμε μια άλλη πικρή ιστορία μιας ανήσυχης διαδική προεποχής. Ο Αντώνης παντρεύτηκε και έκαμε 3 γιους. Η θάλασσα ήταν το δεύτερο του σπίτι, οπότε τους γύρευαν, βρίσκονταν είτε στην ακροθαλασσιά, είτε με τη βάρκα, βαθιά μέσα στη θάλασσα. Τα παιδιά όταν μεγάλωσαν ακολούθησαν τα χνάρια του πατέρα τους, μόνο που αυτοί ήταν πιο τολμηροί. Πάνω απ' όλα όμως αγαπούσαν την πατρίδα τους και ήταν πρόθυμοι να θυσιαστούν και τα ιδανικά τους για την ένωση με τη μητέρα Ελλάδα. Ένιωθαν την αδικία που μάστιζε την ζωή του. Στις αρχές του 1930 τους ανατέθηκε η κατασκευή εκπληκτικών υλών που θα χρησιμοποιούνταν στην επικείμενη εξέλιξη. Ήταν από τους λίγους που θα μπορούσαν ανυποψίαστοι να κατασκευάζουν εκπληκτικά. Θα τα χρησιμοποιούσαν δίθεν για το ψάρι, που ήταν τότε επιτρεπτό. Ο Αντώνης δεν ήξερε πως και οι τρεις ήταν ανεγνωμένοι στην εθνική οργάνωση και ότι έφτιαχναν εκπληκτικά για τον ιερό σκοπό. Να πολεμήσουμε τους άλλους για την ελευθερία μας. Οι μπόμπες που έφτιαχναν χρησιμοποιήθηκαν κατά τα Οκτωβριανά, όπου ανατινάχθηκε το κυβερνείο στη Λευκοσία. Οι Άγγλοι συνέλαβαν τα 3 αδέρφια και τον βοηθό τους, τον υπόλοιπο. Μάται ο θείος Δημοσθένης που ήταν ακόμα στην αστυνομία, προσπαθούσε να τους βρει. Τους αναζήτησε παντού. Όταν έχασε πια όλες του τις ελπίδες, παραιτήθηκε από την αστυνομία. Δεν ήθελε πια να υπηρετεί τους δολοφόνους. Αρχές του 20ου αιώνα, ο συγγραφέας μας ταξιδεύει σε μέρη μακρινά, πολύ μακρινά. Ο Γιώργος Γεωργιάδης, ο Δημοσθένη, αφού τελειώνει το ιεροδιδασκαλείο, φέρνει με το κάταστρο πλοίο Φουατιέ για την μακρινή Αβυσσινία. Για να φτάσει στον προορισμό του, ταξιδεύει σχεδόν 1 μήνα. Την 25η μέρα του μακρινού ταξιδιού έφτασαν επιτέλους στο Τζιπουτί. Πέρασαν το στενό που χωρίζει την Ερυθρά θάλασσα από την Αραβική θάλασσα μεταξύ Ερυθρέας και Ιεμένης και κατέληξαν στο λιμάνι του Τζιπουτί. Ένα πολύ χαράξενο λιμάνι, όπου έπρεπε μόνο από το πλοίο να περάσουν σε βάθηκες για να τους πάρουν στη στεριά. Τις βαλίτσες τις μετέφεραν με τον ίδιο τρόπο. 6 ώρες χρειάστηκε να βρει τις βαλίτσες του για να φύγει. Και ύστερα έπρεπε να αναδώσει κάποιο αμαξά για το σιδηροδρομικό σταθμό, 2 μίλια από την Αιθιοπία. Ο σιδηρόδρομος όμως ήταν χαλασμένος και έπρεπε να πάνε στα σύνορα της Αιθιοπίας για να πάρει το τρένο. Το ταξίδι θα διακριτούσε 4 μερόνυχτα και θα διέσχιζαν βουνά. Μετά από ένα μακρύ κουραστικό ταξίδι, με καρότσι, δώσαν ένα μουλάρι, με τρένο και με ένα παλιό αυτοκίνητο, η νέα ζωή του Γιώργου ξεκινήσει. Μαθαίνει περισσότερα για την Αβυσσινία, τη
Γνωρίζει τον πάτερ Ανδρώνικο και τον δάσκαλο κύριο Παπανδρέου, τον οποίο θα αντικαταστήσει και γίνεται ενεργό μέρος της παροικίας. Ο Γιώργος, εκτός από τα διδακτικά του καθήκοντα, αναλαμβάνει να κάνει μαθήματα ξένων γλωσσών στον ίδιο το Χαϊλέ Σελασιέ. Τίποτα δεν φαινόταν να είναι ικανό να αλλάξει την τροπή στη ζωή του Γιώργου. Η ανατροπή όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, αποτελεί αναπόσπαστο μέρος του βιβλίου αυτού. Παρόλο λοιπόν που οι δικοί του τον εκλιπαρούν να γυρίσει, εκείνος με αφοσίωση και ενθουσιασμό συνεχίζει στην απεσχηνία το ιεραποστολικό έργο της προσφοράς προς το συνάντη. Τίποτα άραγε, τίποτα. Εκτός από μια φωτογραφία μιας νεαρής δασκάλας, της όμορφης Καλίστας. Παίρνει λοιπόν ένα τηλεγράφημα ο πατέρας του Δημοσθένης. Πατέρα μου, στοπ. Έρχομαι Κύπρο, στοπ. Σου φιλώ το χέρι, Γιώργος, στοπ. Ο Γιώργος Γεωργιάδης και η Καλίστα Χριστόστομου αραβωνιάστηκαν το 1932. Ταγκάστηκαν και οι δύο πολύ σκληρά. Η Καλίστα έμεινε στο σχολείο των Λιβαδιών για 8 χρόνια. Ο Γιώργος διορίστηκε στη Λάρισα, μετά στη Ζαληνή και στο Κελάκι. Το 1936, αναφέρει ο συγγραφέας, η παροικία της Αλισσατέπα έγραψε στον Γιώργο παρακαλώντας τον να γυρίσει. Τότε όμως ο Γιώργος ήταν μόνιμος δάσκαλος και προτίμησε να μην πάει. Το έγραψαν να βάλει και την Καλίστα, γιατί πλασίασε την προσφορά του στον μισθό. Τελικά, αφού ζήτησαν τα πάντα, αποφάσισαν να μείνουν στην Κύπρο. Όμως, εκείνη την εποχή δεν μπορούσε μια παντρεμένη κοπέλα να εργάζεται στην κυβέρνηση ως δασκάλα. Αν παντρεύονταν, θα έπρεπε η Καλίστα να σταματήσει να εργάζεται. Με αυτό το σκεπτικό, και αφού χρειαζόταν να εργαστεί για να βοηθά την οικογένεια, έμειναν 8 χρόνια αραβωνιασμένοι μέχρι το 15 Αύγουστο του 1940, που τέλεσαν το γάμο τους στον Ιερό Ναό Αγίου Προδρόμου στη Λάρισα. Απέκτησαν 3 παιδιά, το Μάριο, το Φίλο και το Βλάχο Δημητριάδη. Και εκείνοι, με τη σειρά τους, απέκτησαν τις δικές τους οικογένειες. Είμαι σίγουρη πως ο Γιώργος και η Καλίστα από εκεί ψηλά που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή αισθάνονται πολύ περήφανοι για όλα τα παιδιά, τα εγγόνια και τα της εγγονά τους, αλλά ιδιαίτερα για τον μικρό τους γιο, τον Βλάχο Δημητριάδη, που κατάφερε να αποτυπώσει 200 και πλέον χρόνια ιστορίας και λαογραφίας σε αυτό το πρώτο συγγραφικό έργο. Αγαπητέ φιλεγράφικο, να συνεχίσεις. Ευχαριστώ πολύ. Και το θερμό του πρότειμα είμαι βέβαιος ότι μου βγαίνει τόσο στη συγγραφέα όσο και στην Χλόη, που με ωραίο γνωρικό τρόπο μας παρουσίασε αναλυτικά το βιβλίο και μας έδωσε να καταλάβουμε πόσα πράγματα περιλαμβάνει αυτό το πλούσιο σε περιεχόμενο και καλογραμμένο βιβλίο. Αλλά επειδή είδα τον κύριο Ανδρεστίνο να ακούει με ενδιαφέρον για την Απισσηνία, ήθελα να τον ρωτήσω αν δεν λέει κάτι αυτή τη φορά. Γεννήθηκα αργότερα, αλλά προσπαθούσα να δω αν πράγματι, όπως είπε και παρουσιάστηκε, είχε φύγει το 32. Και έτσι δεν μπορώ, γιατί ο πατέρας μου έκανε 47 χρόνια στην Ατσιέρα. Περάσατε καλά εκεί, καλά χρόνια. Είχε δημοτικό και γυμνάσιο με 3.000 Έλληνες. Γιατρός του Χάιντε Σιλάσε, Έλληνας. Οδοντογιατρός του Χάιντε Σιλάσε, Έλληνας. Σύμβουλος του Μηγενής, Έλληνας. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Μετά τα όσα πολύ ωραία ακούσαμε και πραγματικά με αυτό το πέρασμα των χρόνων, 200 χρόνια, και μας πήρε και αριστερά και δεξιά και μας μόλισε τόσα πράγματα, θα προχωρήσουμε.